Έλα, φύγα! Πάμε. Αρχίζει το κυνήγι. Ο Γιάννης. Παραλίγο. Όχι ρε. Όσο αεροπλάνα που πετάνε. Αερομαχίες. Πάλι όταν γινόταν κάτι. Δεν μπορεί να χειριστούν καλά το αεροπλάνο, παιδί. Κάποτε Χαμπίμπι, Μόνο του ρε, μόλις βγεις, κρατάει ηλεκτρικό και με το κλικ μπαίνεις. μόλις έγινε φάντα. Μίλε, σε βλέπω. Ο Τσούλη, φάει ροκέτα. Κοντρόλι. Ιούμπι δεν πέτυχε καμία. Μαλάκα, αυτές οι ροκέτες είναι τελείως άχρηστες. Κάποιος πέρασε από μπροστά μου ρε. Εσύ ήσουν το αεροπλάνο που έβλεπα και μετά χάστηκε. Ναι. Έβλεπα ένα αεροπλάνο και μετά χάστηκε. Ρε! Έλα εδώ ρε! Έλα εδώ ρε κότα! Βρωμιάρη! Δίπλα ήμασταν! Εγώ τώρα είμαι έτοιμος, αν θέλετε κυνηγήστε με. Κάπου είναι με το πάρει. Έρχομαι. Γιάννη, ακούς. Ο Γιάννης πρέπει να μην πάει για να με κυνηγήσει. Και να σου πιάσει ρε. Ποιος είναι εδώ, ποιος είναι εδώ? Ο Γιάννης θα μου έκανε πορτοκαλί. Ποιος είναι εδώ, ποιος είναι εδώ? Έλα εδώ! Πού πας? Το πορτοκαλέζικο ποιο είναι με την αστυνομική γουρνά, μηχανή? Όχι. Έχουμε πάρει. Έχουμε το πρώτο. Ρε πούτρα. Έχασα το πορτοκαλί ρε. Πέρασε και το μπλε μπροστά μου μόλις. Ένα πάρει. Εγώ είμαι, Αμάν, ποιος με πάτησε! Ο Χαμπίμπι. Ένα πάρει, πώς γίνεται αυτό? Ο Χαμπίμπι. Θα κοίτουνα. Ο Χαμπίμπι είναι πολύ επικίνδυνος ρε. Police state. Okay.
Έχουμε ενισχύσεις. Έχονται ενισχύσεις. Πότε έρθω εγώ στο αεροδρόμιο, πού είναι η πύλη? Όμαν, κάποιος έρχεται. Θέλω να φύγω. Πήγε. Όχι, τι γίνεται. Έλα εδώ. Ποιος είναι με το μπαγκί? Μου ξέφυγε. Έλα εδώ. Δεν ήταν Τζακ. Η γριούλα τα είχε. Έλα εδώ. Δεν μπορώ να σε πιάσω με το αεροπλάνο, δεν πιάστε. Κυνηγάτε το αεροπλάνο. Κυνηγάτε το αεροπλάνο, παιδιά, το αεροπλάνο. Έλα εδώ. Δεν μπορώ να σε πιάσω με το αεροπλάνο, δεν πιάστε. Κυνηγάτε το αεροπλάνο. Κυνηγάτε το αεροπλάνο, παιδιά, το αεροπλάνο. Εγώ θέλω να φάω τον κόκκινο. Το ροζ εννοείς. Ε, Πώς μπαίνουμε στο αεροδρόμιο, παιδιά? Όχι. πες πάνω μου. Μηχανόβι, έρχομαι. El Jabo de Jabiri. Εγώ να σε πιάσω. Έλα εδώ, ρε. Έλα εδώ. Εγώ γιατί? Έλα εδώ, μηχανόβι. Όχ. Ένα ελικόπτερο έρχεται. Έλα εδώ ρε. Αχ, πυροβολάκι κιόλας. Το σου πάρω και πυροβόλο. Ποιο? Δεν θα στο πω. Το ξέρω. Άντε γεια! Τι έγινε, πού είναι? Δώσ' μου κάτι μια μηχανή, φύγε! Α, βρήκα τη γρήγορα πολύ. Καραμπίνα. Απλά μόλις είδα τη σπόνα κατευθείαν. Λαός. Τώρα πηγαίνει και καλά στο Να πάρει. σε σπόνα. Ο πορτοκαλίνο Μπίλι, ο πορτοκαλίνο Μπίλι. Μπίλι the Kid. Από δεν χάζει. Κάτι να σπονάρω να πάρω μερικά όπου. Wow, τι drift ήταν αυτό. Εσύ είναι μπλε εδώ πέρα. Το Titan Jack νομίζω είναι εδώ. Πού πήγε? Oh my god, έχει τάνκαρ. Για σε κάτω. Δεν πυροβολάει. Α, δεν είναι δικά μου. Έρχομαι μουνόπανα. Σε παίρνω το πόρτε, δεν σε πειράζει. Έρχομαι να σε γαμίσω. Φίλε, έρχομαι να σε γαμίσω. Σκοπεδιάρικο έχει ο άλλος, τι κάνει? Monster Truck. Ένα πάρει. Να πάμε ένα που και τι. Oh my god! Παραλίγο. Oh my. Ω, βρήκα μια Ferrari, ρε! Η φορτισταλίκα γυάλασε. Τι έκανες?
τα πουλάκια Γεια. μου. Τι Φεράρι μου! Βρε, κάποιον βλέπω. Αου. Έρχεται το Monster Truck. Για το χάμπο, Έλα τώρα. Νομίζει αυτό θα σε κάνει τίποτα. Με δυνάμει τώρα, δεν το πιστεύω. Όπα. Α, να πάρει. Πώς το κάνεις αυτό? Α, για αυτόματα. Πηγαίνει το μάξι. Α, ναι, θα κάνει ένα κόλλο. Είναι κόλλο. Εδώ είναι ο μπλε. Σε κόλλο παιδί είναι ο μπλε. Α! Όπα, τι κάνω αυτή ρε? Έρχομαι να θερήσω τα Σπαρτά. Όχι. Γάμω την κουπίνα. Σαράβαλο. Τη Φεράρι μου! Τη Φεράρι μου! Έρχομαι να θερήσω. Τη Φεράρι μου! Να μην έβγαινε. Τη Φεράρι μου! Αου! Είναι πιο δυνατό. Έλα, Σαράβαλο. Φύγε από εδώ, γεγιούλα, γριά! Ρε, γιατί δεν την κάνει μίλια τάκ? Έρχομαι στη θερήσω, μωράκι. Σαράβαλο. Κολοφορτηγό μέσα. Όπα! Καμικάζι! Έλα εδώ. Επίτηδες. Ένα monster truck! Oh my god! Πήγε με ρε! Το χαμπίμπι! Αμάν, είναι... Αμάν, και άλλος είναι εδώ. Τι όνομα είναι αυτό? Ω! Μαλάκα, ελπίζω να στριμάρεις γιατί αυτά ξέρεις να τα κάνεις stream. Στριμάρω! Και τώρα θα πεθάνει η γριούλα! Πέθανα κι εγώ! Ω, τι ωραίο μαξάκι! Παλιό! Έλα κάνουμε κόντρες, παλιέ! Πώς επιβίωσε με τόσα παπαμπούμπα? Τίποτα δεν έπαθα. Μαλάκα, γεια, Ναι, γι' αυτό δεν ξέρω μήπως πώς θα πρέπει να κάπως. Όχι, είναι κοντά. Εγώ κάνω κόντρες με τον Έχουμε Μπίλι. εγώ και οι χίπηδες θα σας φάμε. Αμάν, η γιαγιούλα. Hippie attack. Η γιαγιούλα! Η γιαγιούλα είναι επικίνδυνη. Μαζευτήκαμε όλοι, μαλάκι. Μαζευτήκαμε. Έλα, φύγα. Oh my god, oh my god!
Με έσκασαν τα λάστιχα, βοήθεια. Μου τελείωσαν τις πέρες και έλεγα γιατί δεν γίνεται. Να, ξέρω, Ένα βανάκι! Μια μηχανή! Αυτό δεν ρίχνει νερό, είναι στο άβολο. Η γιαγιόλα έφυγε από τη μηχανή. Δημήτρη, ο δική σου. Ένας κόκκινος, ποιος είναι ο κόκκινος? Έρχομαι κολλητέ. Έλαβα μια κλίση ότι έχει πολύ χότελες στο γύρο. Α! Ήρθα να το δει. Τι κάνετε ρε παιδιά? Πονεύτηκε ρε. Έλα, θα τους σβήσω, Γιάννη, θα τους σβήσω, έλα. Να πάρει. Καμισιά, χαμό! Χαμό! Αμάν, και στείλω. Έρχομαι και εγώ να σε Όχι, έρχεται κι άλλος με το πράγμα. Α, σε πρόλαβα, Μπίλι. Εσύ γιατί πες ελικόπτερο? Οκ. Γεια! Γεια! Έρχομαι κολλητέ. Έλα, ριχνί! Ναι. Τι διαφέρει, Δεν πέτυχα καθόλου ή όχι? Άμα. Έρχομαι να το διαβώ πάνω στο σκαμπίδι. Εδώ λες, μου έρχεται στον δρόμο. Εγώ. Όχι κάτω ρε! Ρε, στο κάτω πάμε. Α, οκ. Πού είναι στο πάνω αυτό? Χρειάζεται ράπα για να ανέβεις πάνω στο 400. Καλύτερα στο πάνω ρέτο. Στο μοβ δεν πάμε? Μοβ. Πάμε στο μοβ! Όλοι στο μοβ! Βάλε το εκεί. Το μπλε είσαι. Ναι, βάλε Αφού έκανα το γύρο του χάρτη. Έρχομαι να σε λιπάνω. Έρχομαι να σε λιπάνω. θα Σε κάσω. Ωραία, θέλω στο χάρτη που είναι Θέλω τώρα, να σας εντάξει. ξεκάσω. Ελάτε. Φάτε την προπαγάνδα μου. Γιάννη, έλα σε ψεκάσω, ρε. Είσαι ψεκ. Και η Γιούλα είναι Γιάννη. Ο Πάρης. Ρε, πώς το έκανες αυτά? Μια ταλίκα. Ω, μια ταλίκα στο αεροδρόμιο. Τι μου σπάει, Optimus Prime. Optimus Prime, λέει. Όπα. Δεν τους καταφυρώνα ρε, να πάρει. Τι θα τους πω. Άμα κάνω για το χωριό, πάσα πάσα. Τώρα είναι και πιο μπροστά. Έρχομαι, θα πείθει. Εντός. Πώς το πω εδώ μέσα. Καλά είναι, ομολή. Είναι πάνω και ήρθα ξένα από τις αγωγές. Πρέπει να τον άλλο κάτι για να πω. Έρχομαι για ψέκια. Εγώ που δεν τη βρήκα παίρνω μοροπλάνο.
Όψιμο, καλά είναι. Αυτό υπάρχει αυτή, καλά είναι, ό,τι καλύτερο. Συνέχεια! Τι να κάνω. Αμάν, τι πήρε ο άλλος, μπετονιάρα. Oh my god! Αυτό είναι όψιμο, τώρα είναι μπράβο. Ναι, εγώ το κάνω snipe γι' αυτό, αλλά... Αμάν, τι πέρασε από μπροστά μου. Τι στο καλό γίνεται. Τι είναι αυτό. Δεν είναι μηχανή, έφυγα, νύχτωσα, μετά πέθανε. Ω, ωραίοι καταράκτες εδώ. Το τρακ. Πού το τρακ. Ω, θα με σκοτώσει άλλος. Με βλέπεις, δε. Oh my god, με το τρακ. Το τρακτέρ, το φωνικό τρακτέρ, αμάν. Κάνε κόντρες με τρακτέρ τώρα. Hello? Hello, Ramon! Hello? Όχι! Όχι! Πήρα χώρι μου, πήρα! Όχι! Ευχαριστώ και το επόμενο. Αμάν. Θα πάω στο Λος Άντζελες για να ψάξω Τι έγινε η Ferrari. Όντως. Πού είναι? Ξέρω. Επόμενος. Θα ρίξουμε και δεύτερο. Κάτι βόμβες δηλαδή εκεί πέρα. Oh my god. Πάει και αυτός. Αχ, γιαγιούλα με. Οπ. Ναι, είδε. Φάγαμε. Αλλά εντάξει, δύο ελικόπτερα ρίξει. Εντάξει. Πού πήγε η γιαγιούλα τώρα? Αμάν. Να πάρει. Ο Χάπο είναι πολύ ζωρικός. Αμάν. Oh my god. Όχι, το δικό μου μαμάκι με καλά γιατί έφυγε. Ένα λάστιχο, μια ρόδα μου. Όχι. Αμάν. Τι κάνει. Σκάγκρο φλέξ. Α, έφυγε ο Βάρης. Ελάτε κάτω στην εκμαντήνα. Ω, πότε τρέχει, ρε. Bye bye. Όχι, φίλε, πότε τρέχει. Έλα. Άξινε. Α, μάρτω. Χορεύει όλος, Χορεύει με το αμάξι. Ωραία, ωραία. Σο. Εδώ δεν θέλω να έρθει και εγώ πιο κοντά. Τι είναι, τρόμαξες? Έλα, στήσου, έλα, θα γίνει πράσινο. Έλα, τι ελάτε ρε, θα γίνει πράσινο. Με το Monster Truck. Πράσινο, παιδιά. Δεν πω το ανέφερε για να με δείτε.
Να πάρει, μας περνάνε και το καλά, Νο, είναι πιο γρήγορο. Είναι πολύ γρήγορη ρε. Χαφίφι. Περίμενε να ανέβω, περίμενε να ανέβω. Μαλάκα τα φάνε. Έλα να φάτε το... Δεν μπορώ να το προβάλλω. Πού πήγε το κοντίνο. Όπα, πάρει και δεκαετία. Ακόμα ένας εδώ. Όχι, δεν είναι εδώ. Μη κάτω νος δεν τράκρε παιδιά. Τι φωτιά πάρτε. Γυρνάει η οθόνη. Έχει αυτοκτονικές τάσεις. Ναι ρε. Αμάν. Είναι μέσα. Με πέτυχε, δεν το πιστεύω. Ο άλλος έχει Ναι. πάρω. Κοίτα, αν πατήσεις tab, βλέπεις τι είναι μέσα. Baby! Bikini line. Μπορώ να σου πω ποιος είχε. Εγώ. Έλα, θα προσπαθήσω να είμαι να μου ταγίζει με βάση τα φανάρια τώρα. Λοιπόν, πάω να πάρω το bullet του προηγούμενου εαυτού μου. Λάθος. Σηκώμενε σαλαμάκι. Εσύ ποιος είσαι, ο Μπλέι? Α, βγήκες και εσύ, Με κράτησα. Πάμε ένα τελευταίο σουσά. Όποιος ζήσει, κερδίζει. Το χρόνο δεν είναι Μπράβο και πολύ ζωή. Ωπω, η οδηγός είμαι χάλια. Παιδιά, ποιος είναι για το bikini line? Bikini line, είσαι bikini line. Εκεί θέλω βόλιο παιδιά. Επιβεβαστείτε τα. Bikini line, με το G, πάτα G. Άμα. G πατά, όχι F. Αλλιώς θα σε νοιάξω. Είναι το παπί, έλα πάρε με. Ωραία, έρχομαι. Εγώ πήγα στην οδηγό σου ρε, τι κάνεις. Θέλω λεφτά. Όχι, δεν ξεπαρθεί χρόνο. Θέλω λεφτά. Δώσε λεφτά. Κολόγια ρε. Εντάξει, βγήκα λίγο εκτός βάρια. Πού είναι η στάση, δεν ξέρω. Εδώ δεν την κάνει. Εντάξει, βλέπω. Έλα, σταμάτα ρε, σταμάτα. Εδώ είσαι, κάτσε, ο Μπλέις. Ένα χωρίο. Έλα, bikini line, με το G. Πάμε, Τις μαζεύω όλους εγώ, έλατε. Έλατε. Έλα κι εσύ. Με το G, έλα με το G πάτα. Απ' την άλλη μπαίνουν, κατάλαβες. Ο οδηγός μπήκε απ' τη μία. Άρηκε Χαμπίμπι. Όχι, δεν είναι αυτός ο Χαμπίμπι, άλλος είναι. Χαμπίμπι, έλα και εσύ, μαζεύω κόσμο. Πέρασε και Όχι, είναι ο παλιός Χαμπίμπι αυτός. Ο παλιός είναι. Δεν ξέρω. Ο παλιός κόλλησε. Χαμπίμπι. Τι έγινε, έπεσε έξω. Χαμπίμπι! Έλα, πρέπει να τους πάρω όλους για να κλείσω το stream, αλλιώς δεν γίνεται. Αμαλά! Help, βοήθεια! Τι έχω! Εγώ φεύγω, σας παρατάω!
θερήσω όλους. Όχι, ναι, βιάστε αγόρι μου, βιάστε πούστη. Πάει ο Χαμπίμπι! Λόγια ρε. Αυτό ήταν παιδιά, τέλος.